Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης Σουφακούδης, μαθηματικός στο Γυμνάσιο Σουφλίου και μέλος της ομάδας μαθηματικών του Ψηφιακού Σχολείου. Στα πλαίσια του έργου Ψηφιακό Σχολείο 2, μαζί με τη Μαρία Τιλάτση και με την καθοδήγηση του καθηγητή του Χρόνη του Κυνηγού και στο πλαίσιο του να αναπτύξουμε μαθησιακά αντικείμενα για τα μαθηματικά, χρησιμοποιήσαμε ως μηχανή σχεδιασμού το GeoGebra για να φτιάξουμε 4 πρότυπα, εστιασμένα δηλαδή σε γραφικά εργαλεία. Ένα από αυτά τα πρότυπα είναι ο Άβακας που θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο, τις λειτουργικότητες που έχει και πώς μπορεί ένας εκπαιδευτικός να φτιάξει τις δικές του δραστηριότητες. Τα μικροπειράματα που κατασκευάστηκαν με αυτό το πρότυπο ήταν 83, τα οποία δημοσιεύτηκαν στο φωτόδεντρο και συνδέθηκαν με τα εμπλουτισμένα σχολικά βιβλία. Να πω ότι στο ψηφιακό σχολείο 1 είχε κατασκευαστεί ένα παρόμοιο πρότυπο στο Flash από τον Βασίλη τον Οικονόμου. Πώς μπορούμε να τα βρούμε? Βλέπετε ότι έχω πάει στο φωτόδεντρο μαθησιακά αντικείμενα, έχω πληκτρολογήσει τη λέξη Άβακας, μου έχει βγάλει 83 αποτελέσματα. Ας πάμε να ανοίξουμε ένα. Κάνοντας κλικ πάνω στην εικόνα μου ανοίγει η προεπισκόπηση. Αν πατήσω άνοιγμα, να το δούμε σε πιο μεγάλο μέγεθος. Είναι ένας ψηφιακός Άβακας. Το συγκεκριμένο κατασκευάστηκε από την Αρδαβάνη, την Καλλιόπη και την Ελληνιάδου την Έλενα. Βλέπουμε ότι έχει 7 ράβδους που είναι οι αξίες θέσεις των αριθμών από μονάδες μέχρι εκατομμύρια. Έχει τις ψηφίδες και από κάτω έχει τον αριθμό. Εδώ έχει τον αριθμό 3.456.789. Έχει τη λεκτική περιγραφή αυτού του αριθμού και ζητάει δραστηριότητα να κάνει ο μαθητής. Καταρχήν να πατήσω εδώ πουλια, βλέπετε ότι βγάζει 0, δηλαδή δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει άλλα πουλια. Του ζητάει να μετακινήσει, να φτιάξει ένα μεγαλύτερο αριθμό, αλλάζοντας την θέση 2 πουλιων. Οπότε θα πρέπει να μικρύνω εγώ 1 και σε μεγαλύτερη αξία θέσης να προσθέσω 1. Και ρωτάει ποιος από αυτούς τους αριθμούς που βρήκες είναι ο μεγαλύτερος. Προφανώς, να γυρίσουμε λίγο πίσω. Ο μεγαλύτερος είναι, θα πρέπει να μειώσω εδώ το 9 και να βάλω εδώ 1. Είναι αυτός. Για τη συγκεκριμένη δραστηριότητα λοιπόν, αυτή είναι η συγκεκριμένη δραστηριότητα. Αν πατήσω τώρα αρχικοποίηση, φεύγουμε από αυτή τη δραστηριότητα. Αν θέλω να ξαναγυρίσω, πατώ εμφάνιση δραστηριότητας. Ας ξαναπάμε λοιπόν στην αρχικοποίηση, οπότε τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε και άλλα κουμπιά. Αν πατήσω οδηγίες, βλέπουμε τι κάνουν αυτά τα κουμπιά. Θα σας τα δείξω. Με το κουμπί πλήθος είναι το πλήθος των ράβδων που εμφανίζονται. Με το κουμπί υποδιαστολή μετακινείται κατά μία θέση κάθε φορά, αρχίζοντας από τα δέκατα, μετά τα εκατοστά, εμφανίζονται χιλιοστά και πάει λέγοντας. Με τη βάση αρρύθμισης εμφανίζονται το διαδικό σύστημα αρρύθμισης, τριαδικό, τετραδικό κλπ. Εδώ μπορώ να γράψω έναν αριθμό 45,987, πατώντας OK μου εμφανίζεται αυτός ο αριθμός. Καταρχήν, πώς μπορεί να το χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο εκπαιδευτικός? Ένας τρόπος είναι αυτός που έδειξα, δηλαδή να πατήσει αρχικοποίηση και να φτιάξει κάτι και να πει τους μαθητές να έρθουν και να επέμβουν πάνω σε αυτό. Αυτό με ένα διαδραστικό πίνακα. Το μειονέκτημα που έχει είναι ότι αυτό δεν μπορείς να το σώσεις. Οπότε ας πάμε σε μια πιο καλή κατασκευή ενός μικροπειράματος από τον εκπαιδευτικό. Κλείνω αυτό, κλείνω και αυτό και πάμε να κατεβάσουμε το αρχείο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι συμπιεσμένο, περιέχει αυτά τα αρχεία μέσα. Το πρώτο είναι κάποιες εικόνες, δεν χρειάζονται δεν σας χρειάζεται να το ανοίξετε. Εδώ είναι ένα αρχείο GeoGebra, είναι αυτό που βλέπαμε πριν, αλλά στο GeoGebra. Εδώ είναι κάποιες πληροφορίες από το ψηφιακό σχολείο. Εδώ είναι αυτό που βλέπαμε πριν σε μορφή HTML. Εδώ είναι οδηγίες προς τους εκπαιδευτικούς και εδώ είναι το πρότυπο του Άβακα που είναι ουσιαστικά το ίδιο με προηγουμένως, απλώς αρχικοποιημένο. Αν ανοίξουμε τις οδηγίες, είναι αυτά που σας λέω και ακόμα περισσότερο, τα λέει αναλυτικά.
Θα σας πάω σε αυτήν εδώ τη δραστηριότητα και να πάμε να την κατασκευάσουμε και να το σώσουμε αυτό το αρχείο. Η δραστηριότητα λέει ότι ένα παιδί θέλει να φτιάξει τετραψήφιους αριθμούς με 12 πουλιά. Ήδη το δίνουμε, θα πρέπει αυτοί οι αριθμοί να είναι παλινδρομικοί. Δηλαδή η δεύτερη και η τρίτη ράβδος να έχουν τον ίδιο αριθμό πουλιών και η πρώτη με την τέταρτη. Και να είναι τετραψήφιοι αριθμοί. Πώς θα μπορούμε να κατασκευάσουμε αυτό εδώ? Καταρχήν θα πρέπει να έχουμε 4 ράβδους. Στην πρώτη θέση να είναι 1 πουλί και στην δεύτερη θέση να είναι 5 πουλιά και να μου εμφανίζονται και ο αριθμός των πουλιών που υπολείπονται και το μέγιστο να είναι 12. Από εκεί και μετά να μην μπορεί να βάλει άλλα πουλιά ο μαθητής. Ας πάμε λοιπόν στο πρότυπο. Ανοίγω λοιπόν το πρότυπο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει ο μαθητής, ο εκπαιδευτικός, είναι να πάει να γράψει εδώ τη δική του εκφώνηση. Έρχεται λοιπόν εδώ, γράφει τη δική του εκφώνηση, δεν το κάνω τώρα, μην κάνουμε χρόνο. Πάμε σε αυτό το κουμπί. Αν σε αυτό το κουμπί έτσι όπως είναι, που είναι χεράκι, κάνω δεξί κλικ και πατήσω ιδιότητες, ανοίγει η καρτέλα του. Όταν κάνουμε κλικ πάνω σε αυτό το κουμπί, πάμε στη δέσμη ενεργειών, με το κλικ εκτελούνται αυτές οι εντολές. Οπότε δίνω αρχικές τιμές στις μεταβλητές. Η μεταβλητή κλ είναι ο αριθμός των ράβδων των πουλιών. Εγώ θέλω να φαίνονται αυτά που φαίνονται, οπότε θέλω να φαίνονται 4 ράβδοι. Το IP είναι η θέση της υποδιαστολής. 0 δεν υπάρχει υποδιαστολή. Αν βάλω 1 θα υπάρχουν 10. Εδώ δεν το αλλάζω. Η τιμή του μη είναι το μη με το IP πρέπει να έχει άθροισμα 7, οπότε αφού αυτό είναι 0 αυτό το αφήνω 7. Το β είναι η βάση αρρύθμισης, εδώ είναι το δεκαδικό, το αφήνω. Ο μέγιστος αριθμός πουλιών, το map είναι ο μέγιστος αριθμός πουλιών που θέλω να είναι 12. Εδώ το is1 είναι ο αριθμός που θα εμφανίζεται στο πεδίο εισαγωγής που έκανα προηγουμένως, που έβαλα έναν αριθμό. Θέλω να είναι 0 όμως, δεν θέλω να εμφανίζεται κάτι άλλο. Το μη1, μη2 μέχρι μη7 είναι οι αριθμοί μετρώντας από τα δεξιά προς τα αριστερά. Εγώ θέλω να είναι ένα πουλί εδώ και εδώ στο μη2 να είναι 5. Εδώ τώρα τα υπόλοιπα 0. Αν πάμε εδώ, το is είναι η εισαγωγή αριθμού. Θέλουμε να εμφανίζεται στη δραστηριότητά μας η εισαγωγή αριθμού. Αν θέλουμε βάζουμε true. Δεν θέλουμε. Εδώ αυτό είναι αν θέλουμε να αλλάζει το πλήθος των ράβδων στη δραστηριότητα. Δεν θέλω, το αφήνω false. Δεν θέλω να μου εμφανίζεται εκείνο το κουμπί δηλαδή. Το υπό είναι αν θέλουμε να φαίνεται το κουμπί της θέσης της υποδιαστολής. Αν θέλουμε να αλλάζει. Δεν θέλω, το αφήνω. Το βάση είναι η βάση αρρύθμισης. Αν θέλω να εμφανίζεται το κουμπί όμως, έτσι. Δεν θέλω, το αφήνω false. Εάν θέλω να εμφανίζεται το υπόλοιπο των πουλιών, ο αριθμός των πουλιών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, βάζουμε true. Αυτό το θέλουμε, ας μας εμφανίζεται. Εδώ άρη είναι αν θέλουμε να εμφανίζεται το ανάπτυγμα του αριθμού στο δεκαδικό σύστημα αρρύθμισης. Δεν θέλουμε, οπότε πατάω OK, το κλείνω και τώρα κάνοντας κλικ εδώ μου εμφανίζονται οι 4 ράβδοι, εδώ αριθμός 5, εδώ αριθμός 1, εδώ τα 6 υπόλοιπα πουλια που θέλω να βάλω. Οπότε θα βάλω 5 εδώ και 1 εδώ. Και υπάρχουν βέβαια και άλλες λύσεις, να βάλω 2 εδώ και 4, 4 εδώ και 2 κλπ. Νομίζω ότι δεν είναι δύσκολο, μπορεί με λίγη φαντασία και βλέποντας ίσως και καλά παραδείγματα που έχουμε ανεβάσει στο φωτόδεντρο, να πάρετε ιδέες και πιστεύω ότι μπορείτε να είστε πολύ δημιουργικοί. Αυτό που θα κάνετε, αυτό τώρα που κάναμε εδώ εμείς, μπορούμε να πατήσουμε αποθήκευση ως, να το σώσουμε και θα σας πρότεινα αυτό που θα φτιάξετε να το ανεβάσετε στο υλικό φωτόδεντρο. Είναι σημαντικό νομίζω εμείς οι εκπαιδευτικοί να μοιράζουμε τη δουλειά μας, γιατί παίρνουμε ιδέες από τους άλλους, παίρνουν οι άλλοι ιδέες από εμάς και έτσι όλοι μαζί προχωράμε. Σας ευχαριστώ πολύ.